στην εποχή μας συζητείται το φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού ή αλλιώς bullying, το οποίο αφορά μαθητές, γονείς, εκπαιδευτικούς. Θα εστιάσουμε στην αντιμετώπιση του φαινομένου από τους εκπαιδευτικούς. Ο σχολικός εκφοβισμός επηρεάζει την ψυχική υγεία, την κοινωνικοποίηση και τις επιδόσεις των μαθητών. Το σεμινάριό μας θα σας προσφέρει τις απαραίτητες γνώσεις για την αναγνώριση τέτοιων περιστατικών, για την επιτυχημένη διαχείρισή τους, αλλά και την πρόληψη, ούτως ώστε να μην δημιουργούνται οι συνθήκες οι οποίες γεννούν το σχολικό εκφοβισμό. Με τη συμμετοχή σας στο σεμινάριο θα μπορέσετε να βοηθήσετε τα θύματα να ξαναβρούν τη φωνή τους, να δημιουργήσετε ένα ασφαλές και υποστηρικτικό περιβάλλον για τα παιδιά, αλλά και να ενισχύσετε τη συνεργασία εκπαιδευτικών και γονέων. Μην περιμένετε άλλο, γραφτείτε σήμερα στο σεμινάριό μας για την αντιμετώπιση του σχολικού εκφοβισμού για εκπαιδευτικούς και αποκτήστε τις γνώσεις που χρειάζεστε για την εξάλειψη αυτού του φαινομένου.